Επιστρέψαμε, είμαστε 2 λεπτά μετά τις 6:30 και θα συζητήσουμε ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα που θα πραγματοποιηθεί ως σεμινάριο τον ερχόμενο Σεπτέμβριο εδώ στο Ηράκλειο, χορηγή επικοινωνίας η Κρήτη TV, Νέα Κρήτη και το Ράδιο 984, η διαχείριση των οι στρατηγικές διαπραγματεύσεις και η διαχείριση των συγκρούσεων. Τι ακριβώς είναι αυτό, τι θέλει να μας πει το συγκεκριμένο σεμινάριο και πώς μπορούμε αυτό να το εφαρμόσουμε στην δύσκολη καθημερινότητα που περνά πλέον ο μέσος Έλληνας. Καλησπερίζω ευθύς αμέσως τον καθηγητή βιομηχανικών σχέσεων και διαπραγματεύσεων του Οικονομικού Πανεπιστημίου των Αθηνών, επιστημονικό υπεύθυνο του προγράμματος, τον κύριο Ανδρέα Νικολόπουλο. Κύριε καθηγητά, καλησπέρα σας από το Ηράκλειο. Καλησπέρα κύριε Δασκαλάκη και σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, θα ήθελα λίγο να μας αναλύσετε το θέμα, γιατί διαβάζοντας έτσι προσεκτικά όλες τις προηγούμενες ημέρες, διαπιστώνω ότι τελικά ως σεμινάριο και ως θεματολογία αυτού του σεμιναρίου είναι απόλυτα επίκαιρο σε αυτό που βιώνει ο μέσος Έλληνας στη δύσκολη καθημερινότητά του. Πολλές φορές λέμε δεν μπορούμε να διαχειριστούμε απλά πράγματα με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Κύριε Δασκαλάκη, μπορεί να φαίνεται ότι αυτό το θέμα είναι επίκαιρο. Στην πραγματικότητα, κατά την άποψή μας, πάντα ήταν επίκαιρο. Με συγχωρείτε, Σας ακούμε μία χαρά, κύριε καθηγητά. Λοιπόν, κατά την άποψή μας πάντα ήταν επίκαιρο, διότι οι διαπραγματεύσεις αναφέρονται στις κοινωνικές σχέσεις. Κοινωνικές σχέσεις υπήρχαν πάντα και αυτές οι σχέσεις ρυθμίζονταν από τις διαπραγματεύσεις μας. Ειδικά στην Κρήτη, από το 17ο αιώνα, παρατηρείται διαδικασία διαπραγματεύσεων επισήμως. Στην πραγματικότητα θα ήταν και πολύ πιο πριν. Είναι οι λεγόμενοι σασμοί, οι οποίοι υπήρχαν από το 17ο αιώνα και οι οποίοι εξακολουθούν να υπάρχουν μέχρι και σήμερα. Και γι' αυτό το λόγο η Κρήτη έχει μια μεγάλη παράδοση και θέλουμε να έρθουμε στην Κρήτη να κάνουμε αυτή την παρουσίαση. Είναι η πρώτη φορά που το κάνουμε σε μια περιοχή εκτός Αθηνών. Το Μάρτιο βεβαίως, κύριε καθηγητά, έγινε και στην Αθήνα με πολύ μεγάλη επιτυχία από ό,τι γνωρίζω. Στην Αθήνα, αλλά σε καμιά άλλη περιοχή εκτός Αθηνών. Μάλιστα. Είναι η πρώτη φορά που ερχόμαστε σε περιοχή εκτός Αθηνών και διαλέξαμε την Κρήτη, διότι αισθανόμαστε ότι από την Κρήτη υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ανταπόκριση λόγω της παράδοσης που σας ανέφερα και εμείς θεωρούμε ότι στην Κρήτη οι σχέσεις διαμορφώνονται με ένα τέτοιο έντονο τρόπο που οι διαπραγματεύσεις είναι ένα αντικείμενο το οποίο είναι πολύ απαραίτητο, με δεδομένο ότι η ποιότητα των κοινωνικών σχέσεων εξαρτάται από την ποιότητα των διαπραγματευτικών εκβάσεων. Κύριε καθηγητά, το σεμινάριο είναι προγραμματισμένο για τις 27 Σεπτεμβρίου Ακριβώς. του 2014. Μάλιστα. Θέλετε να μας πείτε λίγο, όλοι αυτοί που θα ενταχθούν στο πρόγραμμα του σεμινάριου, τι ακριβώς θα βιώσουν, τι ακριβώς θα μάθουν. Ναι. Και βλέπω εδώ πέρα ότι έχετε προγραμματίσει και μία άσκηση διαπραγμάτευσης. Τι είναι η άσκηση διαπραγμάτευσης? Ακριβώς. Λοιπόν, σε αυτή την άσκηση διαπραγμάτευσης θα υπάρξει μία προσομοίωση με παίξιμο ρόλων, δηλαδή όταν λέμε παίξιμο ρόλων θα εκπροσωπηθούν διαφορετικά συμφέροντα. Και αυτά τα άτομα τα οποία θα συμμετάσχουν στη διαπραγμάτευση, εκπροσωπώντας το κάθε ένα από αυτά τα δικά του τα συμφέροντα, θα δούμε το πώς θα κυλήσει ο τρόπος που θα διαπραγματευτούν και τελικά πώς θα καταλήξουν, και εκεί πάνω θα κάνουμε ορισμένες παρεμβάσεις, θα κάνουμε ορισμένες συζητήσεις για το πώς οι εκβάσεις αυτές θα μπορούσαν να είναι διαφορετικές. Δηλαδή και πού έχουν γίνει κάποια λάθη σε ό,τι αφορά τη διαπραγμάτευση. Δηλαδή, αν κάποιος αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα στον εργασιακό του χώρο, στο οικογενειακό του περιβάλλον ή στο ευρύτερο φιλικό του περιβάλλον, μέσα από αυτό το σεμινάριο θα μπορούσε να βρει μικρά tip, μικρά μυστικά που θα τον κάνουν, αν θέλετε, καλύτερο άνθρωπο, αλλά και πιο εύστροφο στο να διαχειριστεί μια κρίση. Λοιπόν, κύριε Δασκαλάκη, όχι μόνο αυτό, αλλά κάτι πολύ σημαντικότερο. Δηλαδή, θα μπορεί κάποιος να πάρει ένα σύστημα σκέψης για το πώς θα διαχειριστεί το σύνολο των σχέσεών του. Διότι, για παράδειγμα, ο τρόπος, ας πούμε, που μπορεί εσείς να διαπραγματεύεστε με τον εργοδότη σας, αυτό επηρεάζεται από τις σχέσεις σας με τους συναδέλφους σας, τους υφισταμένους σας, την οικογένειά σας και όλους τους υπόλοιπους παίκτες με τους οποίους συναλλάσσεστε. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση
Ο τρόπος που διαμορφώνουμε μία συμπεριφορά σε ένα συγκεκριμένο τομέα που μπορεί να λέγεται χώρος εργασίας, αυτός δεν είναι αποκομμένος από όλους τους υπόλοιπους τομείς στους οποίους εμπλέκεται ο καθένας από εμάς. Διαπιστώνω, κύριε καθηγητά, ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Και συγγνώμη που σας διακόπτω λίγο άκομψα. Παρακαλώ, να θέσω το εξής ερώτημα. Είπατε ότι επιλέξατε την Κρήτη γιατί υπάρχει αυτή η ιστορική παρακαταθήκη, οι σασμοί, οι βεντέτες, οι εντάσεις ανάμεσα σε κοινωνίες. Και όχι μόνο αυτό. Που εξακολουθούν να υφίσταται ακόμα και σήμερα. Ωραία. Θα μπορούσε αυτές οι στρατηγικές με μια πιλωτική εφαρμογή έτσι πιο διαχρονική να κάνουν την Κρήτη να γυρίσει την πλάτη της και σε παλιές τακτικές που τη γυρνάνε πολλά χρόνια πίσω? Φυσικά, και πάνω σε αυτό το σημείο θα μπορούσαμε να αναπτύξουμε ένα ειδικό ερευνητικό πρόγραμμα, όπου εδώ να προσδιορίσουμε τα απαιτούμενα διαπραγματευτικά συστήματα προκειμένου να μπορέσουμε να αναβαθμίσουμε τις διαπραγματευτικές εκβάσεις και να πετύχουμε κοινωνική ειρήνη. Κύριε καθηγητά, αν κάποιος ενδιαφέρεται, βεβαίως εμείς έχουμε δώσει και μέσα από τη σελίδα μας στο Facebook τους τρόπους επικοινωνίας και την ηλεκτρονική διεύθυνση. Θέλετε να μας πείτε πώς ένας κριτικός από κάθε γωνιά της Κρήτης θα μπορούσε να ενταχθεί σε αυτό το σεμινάριο? Νομίζω ότι είναι πολύ ενδιαφέρον και πολύ πρωτότυπο για τα δεδομένα της Κρήτης. Ωραία. Καταρχάς, εμείς ενδιαφερόμαστε για ανθρώπους κυρίως οι οποίοι να έχουν κάποια εργασιακή εμπειρία, τουλάχιστον τριετή, μια επαγγελματική, ας πούμε, θα λέγαμε, εμπειρία, να έχουν κάποιο πτυχίο το οποίο υποτίθεται θα τους φέρει σε μια ισότιμη βάση από πλευράς, ας πούμε, τρόπου σκέψης και γνώσεων, και στη συνέχεια θα μπορούσε να επικοινωνήσει τηλεφωνικά μαζί μας ή στο 210 86 20 6 20 ή στο 210 8203 737 έως 8. Εμείς έχουμε κρατήσει τα τηλέφωνα, κύριε καθηγητά, και θα τα δώσουμε. Θα τα δώσουμε στους τηλεφωνητές. Δεν υπάρχει καμία υποχρέωση, ας πούμε, για καταβολή οποιοδήποτε ποσού, δεν ξέρω τι είναι δωρεάν. Εκτός αυτού μπορεί να μας βρει κάποιος στην ιστοσελίδα μας, η οποία είναι D όπως Dora, I όπως Iron και N όπως Νότα, DIN. Από εκεί πέρα τελεία, έχουμε τα αρχικά του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών στα αγγλικά, δηλαδή AUEB, από το Athens University Economics Business.gr. Μάλιστα. Κλείνοντας, θα ήθελα να μου πείτε το εξής. Η οικονομική κρίση, αυτές οι δύσκολες συγκυρίες που πλέον καταγράφονται στην ελληνική καθημερινότητα, έχουν μειώσει την διαπραγματευτική ικανότητα των Ελλήνων? Κοιτάξτε, θα έλεγα ότι την έχουν μεταβάλει αυτή τη διαπραγματευτική ικανότητα. Πιστεύω ότι η διαπραγματευτική ικανότητα εξαρτάται και από κάποιες ευρύτερες στρατηγικές που μπορούμε να ακολουθήσουμε, και αυτές τις στρατηγικές, εφόσον τις εφαρμόσουμε σωστά, μπορούμε να πετύχουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα διαπραγματευτικής ικανότητας. Μάλιστα. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ και θα χαρώ πολύ που θα σας δω στην Κρήτη. Να είστε καλά. Και εσείς, γεια σας.